Ακόμα και αν ανήκετε στους ανθρώπους που δεν προτιμούν τα προϊόντα της Apple, δεν μπορείτε να αμφισβητήσετε το γεγονός ότι η εταιρεία είναι μία από τις καλύτερες στον τομέα της. Ήδη από την εποχή που διευθύνων σύμβουλος της Apple ήταν ο θρυλικός Steve Jobs, η εταιρεία έχει προσφέρει πολλές καινοτομίες μέσω των προϊόντων της. Μάλιστα, μερικά από αυτά τα προϊόντα αποτέλεσαν πηγή έμπνευσης και για άλλες εταιρείες, οι οποίες προχώρησαν τις δικές τους εκδοχές. Ορισμένα από τα gadget που κυκλοφόρησε πρώτη η Apple κατάφεραν να προκαλέσουν φρενίτιδα, με εκατομμύρια χρήστες σε όλο τον κόσμο να τα επιλέγουν. Ένα από αυτά τα gadget είναι και το Apple Watch, το οποίο, όπως τα περισσότερα δημιουργήματα της εταιρείας, έχει χιλιάδες θερμούς υποστηρικτές. Για την ιστορία, η Apple ιδρύθηκε το 1976 όταν οι Steve Jobs, Steve Wozniak και Ronald Wayne ένωσαν τις δυνάμεις τους για να δημιουργήσουν τον υπολογιστή Apple One σε ένα γκαράζ στη μικρή πόλη Λος Άλτος της Καλιφόρνια. Έκτοτε, η εταιρεία έχει προχωρήσει σε πολλές καινοτομίες και προϊόντα που έχουν γίνει ανάρπαστα στις παγκόσμιες αγορές. Οι δύο εμπνευστές πίσω από τη δημιουργία του Apple Watch ήταν ο ανώτερος αντιπρόεδρος σχεδιασμού της Apple, Johnny Ive, και ο αντιπρόεδρος τεχνολογίας Kevin Lynch. Αρχικά ο Ive ξεκίνησε με την ιδέα ότι ήθελε ένα έξυπνο ρολόι, όμως δεν είχε ένα ξεκάθαρο σχέδιο στο μυαλό του σχετικά με αυτό. Με τη βοήθεια του Lynch, ωστόσο, η ομάδα πίσω από το Apple Watch συνέλαβε το σκοπό που θα μπορούσε να εξυπηρετεί: συνδεσιμότητα χωρίς συνεχές engagement. Η ομάδα σχεδιασμού είχε το στόχο να δημιουργήσει μια διεπαφή χρήστη που θα επιτρέπει γρήγορες και σύντομες απαντήσεις αντί για παρατεταμένη αλληλεπίδραση. Ο Lynch έγινε μέλος της ομάδας στις αρχές του 2013, αλλά το πρώτο Apple Watch κυκλοφόρησε περίπου 2 χρόνια αργότερα. Ο Cook ανακοίνωσε το Apple Watch σε μια εκδήλωση το Σεπτέμβριο του 2014, όπου έγινε δεκτό με ιδιαίτερο ενθουσιασμό και ανυπομονησία μέχρι την επίσημη κυκλοφορία του στις 24 Απριλίου του 2015. Το πρώτο μοντέλο Apple Watch One ήταν αναμφισβήτητα κάτι το διαφορετικό και είχε πολλά να προσφέρει. Φυσικά, όπως συμβαίνει με όλα τα προϊόντα, υπήρξε κριτική σχετικά με τη χρηστικότητα, την αξία και το πόσο απαραίτητη είναι μια τέτοια συσκευή στην καθημερινότητά μας. Το πρώτο μοντέλο Apple Watch διαθέτει οθόνη Retina με Force Touch και έχει ανθεκτικότητα στο νερό, δεν ενδείκνυται όμως για κολύμπη. Η διάρκεια ζωής της μπαταρίας φτάνει τις 18 ώρες, ενώ προσφέρει και 8 GB μνήμης. Ένα από τα βασικότερα χαρακτηριστικά του είναι η παρακολούθηση της δραστηριότητάς σας, συμπεριλαμβανομένης της καθημερινής άσκησης, μετρώντας για παράδειγμα πόσο περπατήσατε σε μία μέρα. Επίσης, επιτρέπει να παρακολουθείτε τη λειτουργία της καρδιάς για να γνωρίζετε πότε παρουσιάζεται κάποιο πρόβλημα. Το Apple Watch είναι σε θέση να λαμβάνει τηλεφωνικές κλήσεις, καθώς και iMessages και SMS. Το Apple Watch μπορεί επίσης να τρέχει εφαρμογές τρίτων και να χρησιμοποιεί το χαρακτηριστικό της Apple Handoff εφόσον έχετε στην κατοχή σας μια άλλη συσκευή της εταιρείας. Ακόμα, μπορεί να ελέγξει το Apple TV, καθώς και να εργαστεί ως ένα walkie-talkie, ενώ διαθέτει και σκόπευτρο για την κάμερα του iPhone. Άλλες δυνατότητες που προσφέρει είναι το Apple Pay για να κάνετε τις αγορές σας και ενσωματωμένο τον Siri Voice Assistant. Το Apple Watch One έρχεται σε πολλά χρώματα και δίνει τη δυνατότητα εύκολης αλλαγής λουριού. Φυσικά, στο πρώτο μοντέλο smartwatch που κυκλοφόρησε η εταιρεία είχε αρκετές ατέλειες, όπως για παράδειγμα ότι οι λειτουργίες που είχαν να κάνουν με την υγεία κατανάλωναν πολύ γρηγορότερα την μπαταρία. Ένα ακόμα πρόβλημα ήταν ότι τα περισσότερα από τα χαρακτηριστικά του λειτουργούσαν μόνο όταν ήταν συνδεδεμένο με το iPhone. Η επόμενη προσπάθεια της Apple για ένα smartwatch ήταν το Apple Watch 2, το οποίο κυκλοφόρησε το Σεπτέμβριο του 2016. Όπως συμβαίνει με πολλές ενημερώσεις ηλεκτρονικών gadget δεύτερης γενιάς, η νέα έκδοση του smartwatch της Apple ήταν σε μεγάλο βαθμό ίδια με την πρώτη, αλλά με ορισμένες βασικές βελτιώσεις. Ίσως η πιο σημαντική ήταν η ενσωμάτωση GPS, που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται πλέον να συνδυαστεί με το iPhone για να προσφέρει πλοήγηση. Τα χαρακτηριστικά παρακολούθησης φυσικής κατάστασης παρέμειναν σε μεγάλο βαθμό τα ίδια, αλλά το Apple Watch 2 διαθέτει ανθεκτικότητα στο νερό έως και 50 μέτρα, οπότε μπορεί να φορεθεί στο κολύμπι. Το ρολόι έχει επίσης ενημερωμένο επεξεργαστή, που είναι πιο γρήγορος και έχει πιο φωτεινή οθόνη. Ωστόσο, όπως και ο προκάτοχός του, έχει μικρή διάρκεια ζωής της μπαταρίας. Επιπλέον, το GPS δεν λειτουργεί και τόσο καλά, αφήνοντας περιθώρια βελτίωσης. Το Σεπτέμβριο του 2017, η Apple κυκλοφόρησε το επόμενο μοντέλο Apple Watch, το Apple Watch Series 3, που βελτίωσε ακόμα περισσότερο τα ήδη υπάρχοντα χαρακτηριστικά. Διαθέτει έναν ταχύτερο επεξεργαστή, ενημερωμένη συνδεσιμότητα Bluetooth, περισσότερη μνήμη RAM και έναν Siri που μπορεί να μιλήσει και όχι απλώς να ανταποκρίνεται σε εντολές. Στα νέα χαρακτηριστικά περιλαμβάνεται ένα βαρομετρικό υψόμετρο για ακόμα μεγαλύτερες δυνατότητες
δυνατότητες πλοήγησης. Το άλλο μεγάλο πλεονέκτημα του Apple Watch 3 είναι ακόμα μεγαλύτερη ελευθερία δραστηριότητας χωρίς σύνδεση με iPhone. Αυτό σημαίνει ότι μπορείτε να πραγματοποιήσετε τηλεφωνικές κλήσεις στο ρολόι χωρίς να χρειάζεται άμεση σύνδεση με ένα τηλέφωνο. Στα μειονεκτήματα, η μπαταρία απαιτεί ακόμα καθημερινή φόρτιση. Επίσης, με το Apple Watch 3, η σύνδεση με παλαιότερα iPhone μπορεί να είναι δύσκολη. Συγκεκριμένα, αυτή η έκδοση του ρολογιού απαιτεί iPhone 6 ή νεότερο μοντέλο, εάν ο χρήστης σκοπεύει να χρησιμοποιήσει τις δυνατότητες κινητής τηλεφωνίας που προσφέρει. Ωστόσο, το Apple Watch 3 είναι αρκετά χρήσιμο ακόμα και για χρήστες που δεν διαθέτουν iPhone. Το Σεπτέμβριο του 2018, η εταιρεία κυκλοφόρησε την τέταρτη γενιά smartwatches της, το Apple Watch 4, το οποίο περιλαμβάνει πολλά νέα και βελτιωμένα χαρακτηριστικά. Το Apple Watch 4 είναι πολύ πιο γρήγορο και πολύ πιο ισχυρό από τον προκάτοχό του λόγω του νέου επεξεργαστή Dual-Core 64-bit. Αυτό σημαίνει ότι το Apple Watch 4 έχει καλύτερο επεξεργαστή από το iPhone 6. Αυτή η αύξηση της ισχύως επεξεργασίας είναι σημαντική για αρκετούς λόγους. Το προφανές πλεονέκτημα είναι ότι διάφορες εφαρμογές λειτουργούν πιο γρήγορα και πιο ομαλά. Αυτό το ρολόι μπορεί να εκτελεί πολύ πιο εξελιγμένες εφαρμογές. Άλλες βελτιώσεις στο Apple Watch 4 περιλαμβάνουν καλύτερο Bluetooth, βελτιωμένους μετρητές κίνησης και τοποθεσίας, καθώς και ακόμα πιο προηγμένη παρακολούθηση υγείας και φυσικής κατάστασης. Στην πραγματικότητα, η τεχνολογία παρακολούθησης της καρδιάς σε αυτό το ρολόι έχει προχωρήσει τόσο πολύ, ώστε υποστηρίζεται επίσημα από το American Heart Association. Το Apple Watch Series 5 είναι το μοντέλο 6ης γενιάς του Apple Watch. Κυκλοφόρησε στις 20 Σεπτεμβρίου του 2019 κατά τη διάρκεια μιας ειδικής εκδήλωσης της Apple παράλληλα με το iPhone 11. Η βασική του βελτίωση σε σχέση με τον προκάτοχό του είναι η οθόνη Always On. Αυτό σημαίνει ότι η οθόνη του είναι πάντα ενεργή ώστε να διευκολύνει τη χρήση. Πρόσθετες βελτιώσεις περιλαμβάνουν διεθνείς κλήσεις έκτακτης ανάγκης σε περισσότερες από 150 χώρες, προσθήκη ενός μαγνητόμετρου, το οποίο επιτρέπει τη λειτουργία πυξίδας, διπλασιασμός της χωρητικότητας αποθήκευσης στα 32 GB και βελτιωμένο αισθητήρα φωτισμού περιβάλλοντος. Το Apple Watch Series 5 διακόπηκε στις 15 Σεπτεμβρίου του 2020 μετά την κυκλοφορία του Apple Watch Series 6. Το πιο πρόσφατο μοντέλο Apple Watch είναι το Apple Watch Series 6, το οποίο κυκλοφόρησε το Σεπτέμβριο του 2020 μαζί με το Apple Watch SE. Διατίθεται σε δύο μεγέθη, 40 και 44 εκατοστών και σε μια ποικιλία υλικών και χρωμάτων. Διαθέτει γρηγορότερο επεξεργαστή και μια οθόνη που είναι 2,5 φορές φωτεινότερη όταν βρίσκεται στη λειτουργία Always On, η οποία είναι ιδιαίτερα χρήσιμη σε εξωτερικούς χώρους. Το Apple Watch Series 6 διαθέτει το τελευταίο chip S6 της Apple, το οποίο είναι γρήγορο και κερδίζει ακόμα και την καλύτερη απόδοση των ανταγωνιστών. Η διάρκεια ζωής της μπαταρίας είναι επίσης εξαιρετικά βελτιωμένη από τα υπόλοιπα μοντέλα. Με τη λειτουργία Always On ενεργοποιημένη και τη λειτουργία παρακολούθησης ύπνου ενεργή, η μπαταρία διαρκεί περισσότερο από 36 ώρες. Το ρολόι τρέχει την τελευταία έκδοση του WatchOS 7 της Apple, η οποία κυκλοφορεί επίσης στις σειρές 3, 4, 5 και το Watch SE. Πέρα από τον αισθητήρα καρδιακού ρυθμού και ηλεκτροκαρδιογραφήματος, το Apple Watch Series 6 διαθέτει και ένα νέο αισθητήρα στο πίσω μέρος που μετρά τον κορεσμό οξυγόνου του αίματος, γνωστό ως SpO2, το οποίο αποτελεί αναμφισβήτητα το πιο ενδιαφέρον χαρακτηριστικό του. Για να γίνει η μέτρηση, πρέπει να το ενεργοποιήσετε χειροκίνητα και να παραμείνετε ακίνητοι με τον καρπό σας να ακουμπά σε ένα τραπέζι για 15 δευτερόλεπτα. Το Apple Watch παρακολουθεί επίσης πόση ώρα κοιμάστε, αλλά δεν παρέχει εκτιμήσεις για το μοτίβο ύπνου σας, ενώ δεν προσφέρει και λειτουργίες έξυπνου ξυπνητηριού που μπορούν να σας ξυπνήσουν το πρωί στην ιδανική φάση του ύπνου. Η ενημέρωση λογισμικού πρόσθεσε επίσης μια πολύ χρήσιμη λειτουργία για το πλύσιμο των χεριών, η οποία χρησιμοποιεί Artificial Intelligence για να εντοπίσει πότε πλένετε τα χέρια σας μέσω των κινήσεών σας και του ήχου του νερού και του σαπουνιού και μετρά 20 δευτερόλεπτα για να είναι αποτελεσματικός ο καθαρισμός. Μπορεί επίσης να σας θυμίσει να πλένετε τα χέρια σας κάθε φορά που επιστρέφετε στο σπίτι. Πολλοί είναι εκείνοι που μπορεί να αναρωτιούνται γιατί να χρησιμοποιήσουν ένα smartwatch όταν έχουν πάντα μαζί τους το κινητό τους. Ωστόσο, υπάρχουν αρκετοί λόγοι που ένα smartwatch είναι ιδιαίτερα χρήσιμο στην καθημερινότητά μας. Μπορεί να είναι πολύ χρήσιμα όταν ταξιδεύετε. Το Apple Watch μπορεί να χρησιμοποιήσει διαφορετικές δονήσεις στον καρπό σας για να σας πει αν πρέπει να στρίψετε δεξιά ή αριστερά όταν ακολουθείτε οδηγίες, αντί να κοιτάζετε συνεχώς την οθόνη του κινητού σας. Βοηθάει να βρείτε το χαμένο σας κινητό. Τα περισσότερα smartwatches έχουν λειτουργία έβρεσης τηλεφώνου. Μπορείτε να συνδέσετε το τηλέφωνό σας ή οποιαδήποτε συσκευή με αυτό και να το καλείτε μέσω
του ρολογιού σας όποτε θέλετε. Βοηθούν να ασκήσετε με μεγαλύτερη ευκολία. Εκτός ότι διαθέτουν δυνατότητα παρακολούθησης της φυσικής σας κατάστασης και επιτρέπουν να μετράτε την ώρα που ασκείστε ή τα βήματα που κάνετε, είναι και πολύ πιο εύχριστο όταν τρέχετε ή κάνετε πεζοπορία, αφού δεν χρειάζεται να κρατάτε μια συσκευή στο χέρι σας. Απαντάτε άμεσα σε μηνύματα και κλήσεις. Μπορείτε να λαμβάνετε κλήσεις ή να απαντάτε στα μηνύματά σας εν κινήσει. Αυτό είναι ιδιαίτερα χρήσιμο όταν ασκείστε ή όταν βρίσκεστε κάπου που δυσκολεύεστε να βγάλετε το κινητό σας, όπως για παράδειγμα σε ένα λεωφορείο με πολύ κόσμο. Παραμένετε συνδεδεμένοι, ακόμα και όταν κάνετε άλλες δραστηριότητες. Όταν κάνετε δραστηριότητες όπως τρέξιμο, ποδήλατο, κολύμπι ή οποιαδήποτε άλλη μορφή άσκησης, ίσως θελήσετε να ρίξετε μια ματιά στα μηνύματα, τις κλήσεις ή τις ειδοποιήσεις σας και τις περισσότερες φορές δεν είναι εύκολο να κρατάτε το κινητό σας. Η μπαταρία ορισμένων μοντέλων κρατάει πολύ περισσότερο από άλλες συσκευές. Όταν χρησιμοποιείτε συνεχώς το κινητό σας μέσα στη μέρα, είναι σίγουρο ότι μέχρι το τέλος της θα χρειαστεί να το φορτίσετε. Μπορεί όμως να μην έχετε ολοκληρώσει όλες τις δουλειές σας. Πολλά smartwatches έχουν μεγαλύτερη διάρκεια μπαταρίας από τα κινητά, επιτρέποντάς σας να διεκπεραιώνετε όλες σας τις υποχρεώσεις. Για όποιο λόγο και αν το επιλέξετε, ωστόσο, είναι σίγουρο ότι θα υποφεληθείτε από τις δυνατότητες που μπορεί να σας προσφέρει σε καθημερινή βάση.